Σύντροφοι και συντρόφισσες, είμαστε σε μια χρονική στιγμή όπου και για τη χώρα και για την κοινωνία τα ερωτήματα που έχουν μπει προς τους πολίτες αλλά και συνολικά προς αυτούς όπου συνδιαλέγονται είναι πάρα πολλά και είμαστε σε μια μεταβατική περίοδο το πολιτικό μας σύστημα όπου μετά τη ρευστοποίησή του τουλάχιστον από το κέντρο και προς το δημοκρατικό, σοσιαλιστικό, αριστερό, οικολογικό χώρο, βρισκόμαστε σε μια συγκυρία τέτοια όπου έχει ξεκινήσει η αναδιάταξη των πολιτικών και κοινωνικών δυνάμεων. Με ό,τι σημαίνει αυτό. Άρα, αυτό το οποίο και για τους λόγους όπου φτιάχτηκε κάποια στιγμή η πράσινη αριστερά, αυτό το οποίο υπηρετούμε και αυτό το οποίο περιγράφαμε και έτσι μέσα στη μοναξιά μας, για λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, για το παλιό πολιτικό σύστημα, με ό,τι σημαίνει αυτό, δηλαδή όπου είχαμε πει ότι από το παλιό πολιτικό σύστημα, κυρίως τα κόμματά του, αυτά που κατευθύνουν μέσω της εξουσίας την κοινωνία και τη χώρα και την πηγαίνουν είτε σε θετικές στιγμές είτε στα βράχια. Είχαμε πει λοιπόν ότι φαίνεται μετά από 12 χρόνια κρίσης της χώρας, χρεοκοπίας και άλλων δεινών και μιας γενικότερης ανασφάλειας που δέχεται ο κάθε πολίτης, ότι δεν μπορούν να λύσουν τα προβλήματα στον 21ο αιώνα. Έχει σημασία ο 21ος αιώνας. Δεν βρισκόμαστε στη συγκυρία του 20ου αιώνα με τα κόμματα αυτά που υπήρχαν και γι' αυτό είναι και ξεπερασμένα. Δεν βρισκόμαστε λοιπόν στον 20ο αιώνα όπου μέσω των εθνικών κρατών και μετά τους δύο παγκόσμιους πολέμους προσπαθούσαν μέσω των κοινωνικών δυνάμεων να αναδιατάξουν αν θέλετε, συνολικότερα τις κοινωνίες τότε. Τώρα βρισκόμαστε στον 21ο αιώνα με ό,τι σημαίνει αυτό και το έχουμε συζητήσει εμείς, δεν θα το ανοίξουμε τώρα γιατί δεν είναι τη στιγμή. Απλώς έχει μεγάλη σημασία να πούμε τον πολιτικό μας λόγο πια με αρχή, μέση και τέλος και με βάση αυτό και στρατηγικά λοιπόν, έξω από τα ιδεολογικά μας και το πολιτικό μας σχέδιο, το αφήγημά μας, και στρατηγικά να μπορέσουμε να παίξουμε ένα ρόλο με στόχο να βοηθήσουμε κυρίως την κοινωνία όσο μπορούμε, στο μέγεθος που θα μας αναλογεί κάποια στιγμή και κάθε στιγμή και όσο αφορά να βοηθήσουμε και τη χώρα για να πάει στην επόμενη μέρα, δεδομένου ότι πολλές φορές τα πράγματα γίνονται πάρα πολύ δύσκολα. Αυτή είναι η συγκυρία που βρισκόμαστε λοιπόν και ας το σημειώσουμε αυτό σε σχέση με τη συγκυρία. Είναι προφανές σε αυτή τη συγκυρία ότι η Νέα Δημοκρατία και ο Μητσοτάκης, ο πρωθυπουργός μας, χωρίς να έχει αυξήσει τις δυνάμεις του καθόλου, μα καθόλου χωρίς να έχει αυξήσει τις δυνάμεις του, ίσα-ίσα στις δεύτερες εκλογές, και λέω και συγκεκριμένους αριθμούς, για να μην λέμε πράγματα τα οποία πιθανόν να εκλειφθούν ως αοριστείες, στις δεύτερες εκλογές έχει πάρει λιγότερους ψήφους η Νέα Δημοκρατία από ό,τι πήρε στις πρώτες. Με ό,τι σημαίνει αυτό. Ακολούθησαν οι εκλογές, οι περιφερειακές, όπου είναι μισές εθνικές εκλογές. Είδαμε εκεί ένα τοπίο και την πρώτη Κυριακή και τη δεύτερη Κυριακή και οι δημοτικές εκλογές όπου υπήρχε μια καθολική αντίδραση και κρατήστε το αυτό, δεν το λέω τυχαία, τη δεύτερη Κυριακή όταν έβγαινε προκλητικά και αλαζονικά ο Πρωθυπουργός αλλά και η Νέα Δημοκρατία και έλεγε θέλουμε τα πάντα να είναι μπλε γιατί έτσι εμείς αφού μας ψηφίσατε θα μπορέσουμε να αλλάξουμε τη χώρα και άλλα τέτοια πολλά. Εκεί παρόλο ότι δεν υπάρχουν οι πολιτικές δυνάμεις
έτσι, οι πολιτικές δυνάμεις για να αντιδράσουμε, γιατί αυτή τη στιγμή μέσα στην καμένη γη, μετά στην καμένη γη, ας πούμε, την πολιτική γη, ρευστοποιείται το πολιτικό σκηνικό. Εκεί πέρα τη δεύτερη Κυριακή αυτοί που πάνε και ψηφίζουν, και ας είναι και δεξιά, ας είναι και οτιδήποτε, ανεξάρτητα πώς το μεταφράζει ο καθένας, αντέδρασαν καθολικά και δώσανε ένα μεγάλο χαστούκι στην κυβέρνηση, στον Πρωθυπουργό και σε όποιον άλλον θεωρεί ότι τα πράγματα είναι μονόδρομος και ότι δεν πρόκειται να αλλάξουν. Έδωσε ένα μεγάλο χαστούκι η κοινωνία καθολικά, λέγοντας ότι αν μας θεωρείτε δεδομένους, χάσατε. Το γεγονός όπου βγήκε από τις δύο εκλογικές μάχες, και με αυτό πρέπει να το κάνουμε σημαία μας σε σχέση με τις πολιτικές εξελίξεις. Το κυρίαρχο γεγονός είναι η αποχή του 50% στις εθνικές εκλογές και του 60 με 70% στις περιφερειακές και στις δημοτικές. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει πάρα πολύ απλά, στο γενικό του πεδίο, ότι οι πολίτες πια, οι οποίοι αντιδρούν καθολικά όμως απέναντι στην πολιτική, στους πολιτικούς, στα κόμματα, αντιδρούν πολιτικά. Γιατί τα κόμματα και οι πολιτικοί είναι ξεκομμένοι από την κοινωνία και τα προβλήματά της και ασχολείται με ζητήματα άλλα. Αυτό που έχουμε πει εμείς, ζητήματα πελατειακών σχέσεων, ζητήματα με μια διαφθορά η οποία προσπαθούν αυτή τη στιγμή, δεν τους ενδιαφέρει κιόλας να λογοδοτούν ή οτιδήποτε, με ό,τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Είτε μέσω της διαφάνειας, είτε μέσω του ΑΣΕΠ κτλ. Δεν ασχολείται κανένας με ζητήματα κατακτήσεις που είχε η δημοκρατία μας τα προηγούμενα χρόνια, με ό,τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Άρα, αυτό σε σχέση με εμείς το έχουμε αξιολογήσει και το βάζω κιόλας και εισηγητικά εδώ πέρα, για να το έχουμε υπόψη μας σε σχέση με τα κείμενά μας, αυτό γενικότερα φύρει τη δημοκρατία μας, τη λαβώνει, την τραυματίζει λοιπόν τη δημοκρατία μας, και μέσα στα 200 χρόνια του νεοελληνικού κράτους, εάν ζήσαμε τα τελευταία 40 χρόνια, ζήσαμε μια δημοκρατία, και είναι η μοναδική στιγμή αυτή, όπου έχει μια συνέχεια η δημοκρατία μας, η οποία ήταν αξιόλογη, παρόλο την γκρινιάζαμε και λέγαμε θέλουμε καλύτερα, και καλά κάναμε, θέλουμε περισσότερη δημοκρατία, διεύρυνση της δημοκρατίας και άλλα τέτοια πράγματα. Σημασία έχει ότι αυτή τη στιγμή, κάτω από αυτό το πρίσμα, δεν βρισκόμαστε πια σε αυτό το οποίο φαίνεται και συζητιέται από παντού, το οποίο είναι το γεγονός της μεταπολιτικής που λέγεται, με ό,τι σημαίνει αυτό το πράγμα, αλλά θα έλεγα ως καινούριο στοιχείο, και το εισηγούμε κιόλας, ότι είμαστε και στην εποχή της μεταδημοκρατίας. Δηλαδή, η δημοκρατία σε λίγο πιθανόν έχει υποτιμηθεί τόσο πολύ και φθήρεται και φέρνει κύρια ευθύνη και η σημερινή κυβέρνηση, όπου προσπαθεί ουσιαστικά να λειτουργήσει με αυτόν τον τρόπο. Θα το βρει μπροστά της δηλαδή και η ίδια. Φθήρεται τόσο πολύ που κανένα σε λίγο δεν θα ασχολείται με τη δημοκρατία. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Ότι οριμάζουν οι συνθήκες που στην Ελλάδα, που δεν διανοείται κανένας στο επίπεδο της Ευρώπης, τουλάχιστον στην Ελλάδα που υπήρχε ένας ενεργός πληθυσμός πάντοτε γύρω από την πολιτική, υπάρχουν οι κατάλληλες συνθήκες, οι ακροδεξιές δυνάμεις να λειτουργήσουν αντισυστημικά και να γίνει αυτό που γίνεται σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο, αρχίζει και γίνεται, αλλά πολύ περισσότερο στην Ελλάδα, λόγω του ότι ακριβώς βρίσκεται σε αυτή τη διαρκή κρίση, όπου οι πολίτες
της χώρας έχουν χάσει και το όραμά τους και κατ' επέκταση και την ελπίδα ότι μπορεί να γίνει από αυτές τις πολιτικές δυνάμεις κάτι καλύτερο. Αυτό είναι προφανές ότι στο σύνολο του πολιτικού συστήματος θα λειτουργήσει και σημαίνει ότι έρχεται και η σειρά της Νέας Δημοκρατίας και το λέμε σήμερα. Σήμερα προτού οτιδήποτε άλλο, όλοι είναι ανυποψίαστοι. Θα υπάρξουν γεγονότα τέτοια που ουσιαστικά έρχεται και η σειρά της Νέας Δημοκρατίας. Υποθέτω ότι εάν αρχίσει να ρευστοποιείται και η Νέα Δημοκρατία, θα εμφανιστούν, προσέχτε, ακροδεξιά. Δεν θα εμφανιστούν κεντρώα δημοκρατικά κτλ. Από αυτό τον κόσμο της Νέας Δημοκρατίας. Θα πάει όσο το δυνατόν πιο ακραία, πιο δεξιά. Άρα, επειδή λέτε πολλές φορές ότι τα βλέπω αισιόδοξα, σε αυτό το πράγμα τα βλέπω ρεαλιστικά. Ούτε απεσιόδοξα, ούτε αισιόδοξα. Ρεαλιστικά, λοιπόν, λέω ότι είμαστε, αν το αναλύσουμε πολιτικά το φαινόμενο, είμαστε σε μια τέτοια στιγμή. Αυτό σημαίνει ότι το επόμενο χρονικό διάστημα, όσο μπορούμε να βοηθήσουμε, όσο μπορεί να βοηθήσει ο καθένας, στο μετασχηματισμό του πολιτικού μας συστήματος, ότι θα πρέπει να λειτουργήσουμε ενεργά, να λειτουργήσουμε, αν θέλετε, με τις απόψεις μας καταλυτικά, ώστε να επηρεάσουμε και άλλες δυνάμεις, γιατί από μόνοι μας, εντάξει, δεν μπορούμε να κάνουμε πράγματα, να επηρεαστούν και άλλες δυνάμεις, ώστε να διαμορφωθούν νέοι συσχετισμοί, κοινωνικοί και πολιτικοί. Αυτά σε σχέση με το τοπίο το πολιτικό, και το περιέγραψα έτσι εν συντομία και πυκνά για να ξέρουμε το τι γίνεται και να καταλάβουμε κιόλας μέσα από μια μακρά πορεία ότι φτάσαμε στο τέλος της διαδρομής, όπου τα αποτελέσματα πια είναι αναμφισβήτητα. Αυτοί που μηδιούσαν πέρσι μετά τη συνέντευξή μας στην έκθεση Θεσσαλονίκης, όταν λέγαμε ότι έρχεται η ρευστοποίηση του πολιτικού συστήματος και ότι δεν υπάρχει περίπτωση αυτή τη στιγμή να γίνει διαφορετικά, και εξηγούσαμε και τους λόγους, μηδιούσαν. Μετά τα αποτελέσματα των δύο εκλογικών μαχών, τώρα είναι εκ του αποτελέσματος αυτονόητο. Όλοι λοιπόν μιλάνε με όλους. Όλοι συζητάνε τα πάντα. Αυτό είναι το τοπίο αυτή τη στιγμή, και το περιέγραψα λοιπόν συμπυκνωμένα, το περιέγραψα με τίτλους, και με βάση αυτό θα μπορέσουμε να πάμε να ασκήσουμε την πολιτική μας, και δεν το λέω τυχαία, θα ακουστούν και άλλες απόψεις εδώ, θα συζητήσουμε και τα λοιπά, να ξέρουμε αν κάτι πρέπει να διορθώσουμε. Να το δούμε, γιατί έτσι εμείς δημοκρατικά αποφασίζουμε σε μερικά πράγματα και ασκούμε την πολιτική μας, γράφουμε τα κείμενά μας, τις ανακοινώσεις μας, πάμε και συνδιαλεγόμαστε, συζητάμε. Άρα το επόμενο χρονικό διάστημα θα παίξει σημαντικό ρόλο αυτές οι πολιτικές απόψεις να μπορέσουμε να τις βάλουμε στο τραπέζι όπου συζητάμε, γιατί θεωρούμε ότι θα είναι πιο κοντά στην πραγματικότητα και θα βοηθήσει αρκετά. Η Πράσινη Αριστερά. Η Πράσινη Αριστερά προφανές είναι ως ένα κόμμα του πολιτικού μας συστήματος, το οποίο έχει κάνει την εκκίνησή της τα τελευταία χρόνια, έχει δημιουργήσει ένα πολιτικό έργο, έχει αρχή, μέση και τέλος, και έχει διαμορφώσει ένα καινούριο στελεχικό δυναμικό, το οποίο δεν έχει σχέση πάρα πολύ με τα παλιά δεδομένα των πολιτικών μας, όπου ήταν περισσότερο παράγοντες, να το πω έτσι λαϊκά, περισσότερο παράγοντες και λιγότερο άνθρωποι, πολίτες, οι οποίοι θέλουν να συμβάλλουν στα κοινωνικοπολιτικά μας, στο πλαίσιο της δημοκρατίας μας, ανιδιοτελώς. Με ό,τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Άρα, στις δημοτικές εκλογές, έτσι, γιατί κάναμε την προηγούμενη πολιτική μας επιτροπή, όπου συζητήσαμε για τις εθνικές κτλ. Και στις δημοτικές εκλογές έχω να πω ότι πολύ σύντομα μετά τις εθνικές εκλογές και με όλα τα προβλήματα που υπήρξαν,
κάναμε μια προσπάθεια να προσαρμοστούμε στις νέες συνθήκες. Μέσα σε μια εβδομάδα, λοιπόν, είχαμε έτοιμο το σχέδιό μας, δεν λυγίσαμε, εμφανιστήκαμε, λοιπόν, στα δικά μας μέτρα και με το δικό μας πολιτικό σχέδιο, που ήταν πολύ διαφορετικό από τον άλλον, να εκλεγούν, να μην εκλεγούν κτλ. Πήγαμε, λοιπόν, συλλογικά και συνολικά και δώσαμε την εκλογική μας μάχη. Τι συνέβη σε σχέση με τις επιλογές που είχαμε κάνει? Οι επιλογές ποιες ήτανε? Ήτανε να εμφανιστούμε μέσα από μια συντηρητική λογική. Να πάμε με ένα παλιό μας σύντροφο, φίλο μας, που του είχαμε και εμπιστοσύνη, απεριόριστη εμπιστοσύνη, τον Γιώργο Τελειονακημίδη, σε κεντρικό επίπεδο, να πάμε και να δώσουμε την εκλογική μάχη για την περιφέρεια, όπου η περιφέρεια λέμε πάντοτε ότι είναι μισές εθνικές εκλογές. Αυτό ήταν το σχέδιό μας. Να εμφανίσουμε την πράσινη αριστερά. Με έμεσο ή άμεσο τρόπο. Με άμεσο τρόπο, λοιπόν. Και παρόλο ότι το σχήμα δεν πήρε το ποσοστό που θα έπρεπε να πάρει σε άλλες συνθήκες, αυτό οφείλεται σε διάφορες καταστάσεις. Μέσα σε αυτές, ας πούμε, το είχαμε εντοπίσει, γι' αυτό το βάζω αυτό το πράγμα, και όχι σκοπτικά. Είχαμε εντοπίσει προς τον Ιωακημίδη, τον Γιώργο, ότι θέλει λίγο προσοχή της τελευταίας στιγμής. Η συνεργασία με το ΣΥΡΙΖΑ θέλει λίγο προσοχή για να πάρουμε ό,τι μπορούμε πιο θετικά, παρόλο ότι γνωρίζουμε όλοι μας ότι ό,τι ακουμπούσε ο ΣΥΡΙΖΑ και ό,τι ακουμπάει ο ΣΥΡΙΖΑ μειώνεται οι δυνατότητες που έχει αυτό το σχήμα. Και αυτή είναι η πραγματικότητα. Παρόλα αυτά, εμείς ήμασταν συνεπείς, σταθεροί και συνεπείς. Δεν λειτουργήσαν πολλά πράγματα εκεί πέρα και παρόλο ότι δεν λειτουργήσαν, εμείς κάναμε αυτό που δοκιμάζαμε και το ξέραμε να το κάνουμε σε μικρό επίπεδο, αλλά το κάναμε. Οι υποψήφοι μας, λοιπόν, όλοι σχεδόν, όταν το ταβάνι περίπου είναι 2.000 σε κάθε περιφερειακή ενότητα, οι δικοί μας υποψήφοι πήραν από 900 ψήφους και πάνω, μέχρι 1.570. Το ότι μαζέψαμε κάτι χιλιάδες ψήφους εκεί, προσέξτε, δεν είναι τυχαίο ότι βάλαμε σε κάθε περιφερειακή ενότητα, γιατί τα είχαμε συζητήσει αυτά με τον Γιώργο και μας είχε πει βάλτε γνωστά ονόματα, μπείτε εσείς μπροστά κτλ. Και είχαμε πει όχι, η επιλογή μας είναι άλλη. Η επιλογή μας είναι ότι εμείς θέλουμε να αναδείξουμε καινούρια πρόσωπα και που δεν έχουν ξανακατέβει κιόλας, καινούρια πρόσωπα, και να χτίσουμε πάνω σε αυτά, και γι' αυτό σε κάθε περιφερειακή ενότητα ως πολιτική πράξη θα βάλουμε κάποιον που να μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα. Ότι φτάσαμε, λοιπόν, να παίρνουν τόσες χιλιάδες ψήφους οι υποψήφοι μας, έχει σημασία και ότι δεν ήμασταν από τους γνωστούς, από τις γνωστές προσωπικότητες και δεν προερχόμασταν από κόμματα γνωστά, τα οποία πολλές φορές είχαν και αντιθέσεις μεταξύ τους, και ότι ήμασταν κάτι καινούριο, και όσοι μας γνώριζαν με τη δουλειά που κάναμε, και κάναμε δουλειά. Θεόφιλε, αν θέλεις βάλε το Μαστρογιάννη μέσα, δεν θα μπορεί να μπει. Παίρνει ο Μαστρογιάννης τηλέφωνο. Συνεννοήσου, πάρ' τον και συνεννοήσου αν θέλεις ο άνθρωπος. Πώς να το βάλω μέσα? Λοιπόν, άρα από τις περιφερειακές εκλογές, αφενός το κέρδος είναι ότι κατεβήκαμε με ένα δικό μας άνθρωπο, λειτουργήσαμε εκεί πέρα πολύ καλά, γιατί μας ξέρει και το ξέρουμε, και όσον αφορά εμάς, το σχέδιό μας, εν τέλει, το οποίο είχαμε φοβερές επιφυλάξεις, πήγε πάρα πολύ καλά. Αυτό. Πήραμε κάτι χιλιάδες ψήφους. Με ό,τι σημαίνει αυτό. Λοιπόν, το δεύτερο σχέδιο που είχαμε ήταν ότι πήγαμε σε μια περιοχή, καθόλου τυχαίο ότι ήταν κοντά μας, γιατί είχαμε στερέψει και από οικονομικά από τις εθνικές εκλογές που αιμορραγήσαμε. Πήγαμε, λοιπόν, σε μια κοντινή περιοχή, επιλέξαμε, με επιλογή έγινε αυτό το πράγμα, και κατεβάσαμε ένα σχήμα
με αυτό που είχαμε προτάξει. Είχαμε προτάξει πράσινη κοινωνική αυτοδιοίκηση και είχαμε πει θα εξειδικεύεται όπου μπορούσαμε να το κατεβάσουμε το σχήμα. Αν το κατεβάζαμε στην Αθήνα θα λεγόταν πράσινη κοινωνική Αττική. Αν το κατεβάζαμε στην Θεσσαλία θα λεγόταν πράσινη κοινωνική Θεσσαλία. Αν το κατεβάζαμε στην Ήπειρο, πράσινη κοινωνική Ήπειρος. Κατεβάσαμε λοιπόν το σχήμα πράσινη κοινωνική Πελοπόννησος. Φτιάξαμε ψηφοδέλτια, ήταν πάρα πολύ δύσκολο, γιατί ο νόμος του Βορίδη έβαζε πλαφόν, έπρεπε να έχεις πλήρη ψηφοδέλτια, αλλιώς δεν μπορούσες να κατέβεις. Και εκτός από τα 4 κόμματα τα μεγάλα σε μια συντηρητική περιοχή, όχι ότι πήγαμε φοβερά και τρομερά κτλ., αλλά αυτό που έχει μείνει είναι ότι καταγραφήκαμε. Το 1,6 δεν μας ευχαρίστησε. Έγινε μία δουλίτσα. Ήρθαμε με παλιούς μας φίλους και συντρόφους σε επαφή, συγκροτήσαμε τα ψηφοδέλτια, κάναμε μία προσπάθεια ευγενική όπου μπορούσαμε και βγάλαμε τυπάκια, κάναμε, δείξαμε. Δεν είχαμε χρήματα να τα χρηματοδοτήσουμε περαιτέρω και φτάσαμε να πάρουμε το 1,6 που δεν είμαστε ευχαριστημένοι, αλλά εκ των υστέρων, και αυτό φαίνεται από τις επαφές που κάνουμε τώρα, ότι μας λένε ρε παιδιά, τι γίνεται. Και δεν είναι τώρα, μιλάμε για παλιούς που συζητάμε με φίλους, με παλιούς υπουργούς και τα λοιπά, τον Παντελή των Οικονόμων και άλλους, όπου λένε ότι εν τέλει, μάλλον δεν το είχαμε δει όλοι καλά. Ότι θα μπορούσε να καταγραφεί ένα σχήμα, άμα το ενισχύαμε, θα μπορούσε να καταγραφεί θετικά, επειδή υπάρχει αυτό το κακό τοπίο σήμερα, το πολιτικό κακό τοπίο. Άρα, από την άποψη της δεύτερης επιλογής που είχαμε κάνει, εκτιμάται ότι, εκ των υστέρων εκτιμάται, γιατί στην αρχή δεν ήμασταν και πολύ ευχαριστημένοι. Είχαμε δηλαδή αρχίσει να αισιοδοξούμε ότι μπορούσαμε να πάρουμε το 3% και να μπούμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Δεν έγινε αυτό το πράγμα. Φαίνεται όμως πολιτικά ότι αυτό είναι που μας έχει δώσει, μας έχει κατοχυρώσει και μας έχει δώσει αυτή τη δυνατότητα να συζητάνε τώρα όλοι μαζί μας. Δηλαδή, μας καλούν παντού. Έτσι. Συζητάμε παντού. Έτσι. Συμμετέχουμε στην αναδιαμόρφωση του πολιτικού συστήματος και ισότιμα. Έτσι. Με ό,τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Τώρα, για τις δημοτικές, όπου κατεβάσαμε δικούς μας ανθρώπους, πήγαμε πάρα πολύ καλά. Θα ήθελα να πω ότι οι σύντροφοί μας από τη Θεσσαλία και δι από τη Μαγνησία, το ότι βγήκανε παντού, δεν βγήκε το σχήμα και έτσι δεν μπορούσαν να βγουν δημοτικοί σύμβουλοι, αλλά βγήκαν παντού. Πρώτη και δεύτερη βγήκανε παντού. Το κρατάμε γιατί είναι μια επιβράβευση για τους συντρόφους μας εκεί πέρα που κάνουν μια αξιόλογη δουλειά. Βγήκανε σε όλες τις περιφερειακές ενότητες του Βόλου, του Δήμου του Βόλου, βγήκανε πρώτη ή δεύτερη. Έτσι, με ό,τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Τέλος, και με τις δημοτικές εκλογές. Τώρα, πού βρισκόμαστε? Συμμετέχουμε στις συζητήσεις που γίνονται για την αναδιαμόρφωση του πολιτικού συστήματος από τον προεδρικό χώρο. Σας ενημερώνουμε ότι σε αυτές τις συζητήσεις, οι οποίες είναι πολλές και ποικίλες, όχι μόνο με κόμματα, με πολιτικές κινήσεις και με ό,τι άλλο, αλλά και με προσωπικότητες. Έτσι λοιπόν, συμμετέχουμε και στη συζήτηση που γίνεται με όλη αυτή την ιστορία που έχει ξεκινήσει με τον Πέτρο τον Κόκκαλη, διακριτικά μας έχουν προσκαλέσει και συμμετέχουμε με σύντροφό μας εκεί πέρα που στέλνουμε και τα λοιπά. Συζητάμε και στο επίπεδο του φόρουμ, που εκεί πέρα και οι 9 συνιστώσεις που υπάρχουν, οι 9 πολιτικές κινήσεις και κόμματα που υπάρχουν,
Συνεχίζουμε αυτό το πράγμα. Κάναμε την εκδήλωση αυτή που κάναμε, έτσι, είχε 50 άτομα, όπως το είχαμε περίπου προγραμματίσει. Έγινε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Καλό θα είναι να την παρακολουθήσετε, γι' αυτό δεν λέω κάτι παραπάνω. Σημασία έχει όμως ότι όλοι συζητάνε με όλους και ο καθένας έχει και δεύτερες και τρίτες σκέψεις για το τι πρόκειται να κάνει και είναι φυσιολογικό μεν. Πολλές φορές βέβαια δεν βοηθάει πάρα πολύ στην κακή κατάσταση που βρίσκεται το πολιτικό μας σύστημα, δεν βοηθάει πάρα πολύ για να δείξει μια περισσότερη δυνατότητα, ας πούμε, για να συγκλίνουν ευρύτερες δυνάμεις και να ανανεωθεί και το πολιτικό σκηνικό. Συζητάμε και με άλλες ομάδες. Υπάρχουν κάποιες συζητήσεις που γίνανε με κάποιες ομάδες παλαιών υπουργών του ΠΑΣΟΚ, όπου δεν συμμετέχουν στο ΠΑΣΟΚ ούτε στο ΣΥΡΙΖΑ, και με προσωπικότητες και με ευρωβουλευτές και με προσωπικότητες οι οποίες και αυτές συμμετέχουν με άμεσο ή έμεσο τρόπο σε αυτές τις συζητήσεις. Με ό,τι σημαίνει αυτό. Αυτή για την ενημέρωσή σας. Δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο ακόμη. Η τακτική που ακολουθούμε, και είναι θέμα προσυζήτηση αυτό, είναι ότι είμαστε πολύ προσεκτικοί, πάρα πολύ προσεκτικοί. Πηγαίνουμε παντού και κάνουμε διάλογο, αλλά δεν δεσμευόμαστε από πουθενά ακόμη, δεδομένου ότι οι αποφάσεις μας θα είναι δημοκρατικές, θα είμαστε και σοβαροί και προσεκτικοί όπως συνηθίζουμε να είμαστε, και τις τελικές μας αποφάσεις με ποιους θα πάμε και πώς θα κατέβουμε στις ευρωεκλογές θα πάρθουν από τη συνδιάσκεψή μας, που θα σας πει αμέσως μετά και ο σύντροφος ο Θεόφιλος, με όλες τις συζητήσεις που έχουμε κάνει και στη Διοικούσα και στο οργανωτικό και με ό,τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Άρα, είμαστε σε αυτή τη μεταβατική περίοδο όπου προσπαθούμε να δούμε πού θα πάνε τα πράγματα, ώστε να ζυγιάσουμε πάρα πολύ καλά τις αποφάσεις μας για να είναι κατά των δυνατόν πιο επιτυχής. Αυτό που έχω να μεταφέρω πια, και είναι προσυζήτηση, το μεταφέρω σήμερα το πράγμα, γιατί το είχα τεκμηριώσει και έχω καταγράψει μερικά πράγματα εδώ πέρα σε σχέση με αυτό, είναι ότι δυστυχώς η συζήτηση για την αναδιαμόρφωση του πολιτικού συστήματος, και το βάζω ως τίτλο αυτό το πράγμα, έχει το εξής δυσάρεστο γεγονό, το οποίο δεν το είχαμε εκτιμήσει ούτε κι εμείς που ήμασταν συντεταγμένοι και αυστηρά τοποθετημένοι για το τι πρόκειται να γίνει. Αυτό το είχαμε προβλέψει. Το άλλο πιθανό να μπορούσαμε να προβλέψουμε είναι ποιο? Ότι η συζήτηση γίνεται και κλεισμένων των θυρών σε υπόγεια, πίσω από παράθυρα, από πόρτες κτλ. Και ότι γίνεται από τους ίδιους τους παράγοντες του παρελθόντος, όπου οι πολίτες, το 60% που σας έλεγα στην αρχή, τους έχει καταδικάσει και δεν τους ακούει. Αυτό είναι μια κακιά εξέλιξη. Δεν το είχαμε προβλέψει, αυτή είναι η αλήθεια. Κάνω αυτοκριτική δηλαδή, αυτοκριτική της πράσινης αριστεράς, όχι αυτοκριτική. Δεν το είχαμε προβλέψει και φαίνεται ότι η επόμενη μέρα θα είναι δύσκολη και πιθανόν να τραβήξει και σε μάκρος χρόνο, ας πούμε, και σε ρευστοποίηση περαιτέρω του πολιτικού σκηνικού, με ό,τι σημαίνει αυτό το πράγμα, ακριβώς επειδή δεν υπάρχουν οι πολιτικές δυνάμεις αυτές που να έχουν το πολιτικό θάρρος να πούνε αλλάζουμε και πάμε για άλλα. Συζητάμε όλοι με όλους από μηδενική βάση. Δεν υπάρχει αυτό. Αυτό που λέμε εμείς σήμερα είναι πρώτον ότι πάμε να κάνουμε διάλογο, γιατί μόνο η δημοκρατία μας μόνο μας δίνει την ευκαιρία του διαλόγου. Μόνο μέσα από ένα διάλογο μπορούμε να συνδιαλλαγούμε και να διαμορφώσουμε σιγά σιγά απόψεις.
Δογματικά δεν μπορεί κανένας να επιβάλλει στον άλλον τίποτα. Ούτε και εμείς μπορούμε να επιβάλλουμε, ούτε και οι άλλοι μπορούν να μας επιβάλλουν. Σημασία έχει όμως ότι θα πρέπει αυτός ο διάλογος να καταλήγει σιγά σιγά στις νέες διαμορφώσεις, στις νέες πολιτικές διαμορφώσεις, όπου θα είναι και αυτές που θα διαγωνιστούν στις ευρωεκλογές, ακόμη στην αρχή θα διαγωνιστούν, όπου άλλες θα επικρατήσουν και θα παραμείνουν, άλλες όμως θα είναι πυροτεχνήματα τα οποία θα σβήσουν. Και το τρίτο και σημαντικότερο είναι ότι δεν αλλάζει, αυτό είναι το κυρίαρχο στοιχείο, δεν αλλάζει τρόπο το πολιτικό σύστημα με τα κόμματά του που είναι βαθύτατα ξεπερασμένα από την κοινωνία, στο πλαίσιο της δημοκρατίας μας, δεν αλλάζει τρόπο που να μπορούν δημοκρατικές δυνάμεις ή άλλες δυνάμεις να συγκλίνουν προκειμένου να πάνε τον τόπο, τη χώρα και την κοινωνία κάπου. Δηλαδή, συνεχίζουμε ακόμη να έχουμε τη μεγάλη παθογένεια από τη δεκαετία του 50 δηλαδή φάνηκε αυτό το πράγμα, που δεν μπόρεσε να ολοκληρωθεί ο μετασχηματισμός από τα παλιά κόμματα βενεζελικά βασιλικά να περάσουν σε κοινωνικά κόμματα. Δεν μπόρεσε αυτό το πράγμα να ολοκληρωθεί. Έχουμε κόμματα λοιπόν πολυσυλλεκτικά, όπου εάν τα κόμματα εκπροσωπούν κάτι κοινωνικά και ταξικά και κοινωνικά εκπροσωπούν κάπου, τα κόμματα αυτά τα πολυσυλλεκτικά έχουν το εξής στοιχείο, ότι μαζεύουν τον κόσμο και τις κοινωνικές ομάδες με τα αιτήματά τους εκεί πέρα, ποτέ δεν συζητούνται αυτά τα πράγματα και γίνονται τα πάντα μέσω πελατειακών σχέσεων. Τι μου δίνεις, τι σου δίνω. Και ως εκ τούτου μετά από αυτό βρίσκεται συνακόλουθο είναι η περαιτέρω διαφθορά. Αυτό είναι το δυσάρεστο γεγονός. Εμείς ως Πράσινη Αριστερά λέμε ότι ο καθένας θα πρέπει να έχει τις απόψεις του, κάθε κοινωνική ομάδα, η κάθε πολιτική ομάδα που θα πρέπει να εκπροσωπεί κάτι κοινωνικά. Αλλιώς για ποιο λόγο είναι? Παράγοντες που βρίσκονται για να λιμένονται το δημόσιο πλούτο, αυτό γίνεται σήμερα. Χρησιμοποιούν το κράτος όλοι ως λάφυρο. Αυτό είναι και η μεγάλη παθογένεια του ελληνικού πολιτικού συστήματος και του ελληνικού κράτους. Ότι η εκτελεστική εξουσία διαπλέκεται με το κράτος και χρησιμοποιεί το ίδιο το κράτος, το χρησιμοποιεί για να κάνει τη επωφελία τους κάποιοι να διαχειρίζουν τα χρήματά μας και αυτό το καταλαβαίνει ο κάθε πολίτης πια. Άρα, εμείς απαντάμε σε αυτό ότι ευρύτερες δυνάμεις, αφού συνδιαλεγόμαστε και φτάσαμε σε αυτό το σημείο, δίνεται μια ευκαιρία συνεργατικά να βρούμε κοινούς στόχους, κοινούς προγραμματικούς στόχους, χωρίς να απεμπολούμε ο καθένας τα δικά του, πιστεύω, και την εκπροσώπηση που έχει σε σχέση με κομμάτια της κοινωνίας και να μπορούμε συνεργατικά, όπως γίνεται σε όλες τις δυτικές, τις καπιταλιστικές χώρες, που γίνεται σε όλη την Ευρώπη, στο πλαίσιο της δημοκρατίας μας, αφού πιστεύουμε στη δημοκρατία, να γίνονται ευρύτερες συμπράξεις, όπου να προχωρούμε με διαφάνεια και με έλεγχο, να πάμε πιο κάτω και όχι με αυτό το πράγμα με ψήφισες, άρα εγώ κάνω ό,τι γουστάρω. Αυτό που λέει ο Πρωθυπουργός σήμερα, αυτό που υπονοούσαν όλοι οι προηγούμενοι και αυτό που φαίνεται ότι εδώ δυστυχώς είναι η μεγάλη παθογένεια του δημοκρατικού μας συστήματος, ότι δεν ελέγχεται από τη στιγμή που ψηφίσεις κάποιον, δεν είναι εύκολο να ελεγχθεί μετά. Κάνει ό,τι θέλει μέχρι να ξαναγίνουν εκλογές. Αυτά. Ναι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ο Παντελής... Θεόφιλε, να πω ότι από αυτά έχω μια γενικότερη ανάλυση στο κάθε πράγμα που έχω δουλέψει πάνω σε αυτά. Δεν είναι τη στιγμή όμως τώρα να φάμε την ώρα μας με αναλύσεις και ήδη είπα πάρα πολλά. Εγώ τα έβαλα επιγραμματικά το κάθε ένα, έτσι, για να δούμε πού πάνε τα πράγματα και στο εσωτερικό μας και στο επίπεδο του πολιτικού μας βίου. Ο Παντελής ακούει από το τηλέφωνο μου, εδώ μας ακούει.
Να συνεχίσουμε με το θέμα του προγραμματισμού. Όπως προανέφερε ο Θράσος, υπάρχει η απόφαση να κάνουμε τη δεύτερη συνδιάσκεψή μας, την τρίτη ουσιαστικά, αλλά δεύτερη ως Πράσινη Αριστερά, η οποία προτείνεται να γίνει προς το τέλος Φεβρουαρίου. Θέλω να υπενθυμίσω ότι 23-25 Φεβρουαρίου υπάρχει και το συνέδριο ή η συνδιάσκεψη, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι, του ΣΥΡΙΖΑ. Απλά το αναφέρω, όχι ότι έχει κάποια σχέση, εκτός αν έχει σχέση, θα το πείτε εσείς, για να προχωρήσουμε σε ημερομηνίες. Οι βασικές είναι 17-18 Φεβρουαρίου ή 2-3 Μαρτίου. Ενδιάμεσα είναι αυτό που σας είπα. Η συνδιάσκεψη καταλαβαίνουμε όλοι ότι είναι μια σημαντική στιγμή, όπως ήταν και η προηγούμενη συνδιάσκεψη, την οποία η αλήθεια είναι ότι δεν θεωρήσαμε οι περισσότεροι ότι θα ήταν κάτι σημαντικό, αλλά τελικά ήταν ένα σημαντικό μπουστάρισμα στις προσπάθειες που κάναμε τότε. Ήταν ένα σημαντικό σημείο καμπής για την ανανέωση και την καλύτερη συγκρότηση που είχαμε από τότε. Τώρα λοιπόν που βρισκόμαστε σε εντελώς άλλη χρονική περίοδο και έχουμε πολύ σημαντικότερα πράγματα μπροστά μας και έχουμε διανύσει και έναν δρόμο μεγάλο, νομίζουμε ότι αυτή η συνδιάσκεψη μπορεί να είναι το σημείο καμπής για την ύπαρξη της Πράσινης Αριστεράς, όχι για την ύπαρξη εννοώ απλά σαν κόμμα, για την τοποθέτησή της, καλύτερα να το πω, όχι την ύπαρξη, στο πολιτικό χάρτη. Έχουμε τέτοια δυνατότητα, όλο το κλίμα βοηθάει σε αυτό, παρεπτόντως όλοι μιλάνε για μας χωρίς εμάς, ενώ χρησιμοποιούν το όνομα Πράσινη Αριστερά χωρίς να υπάρχει, τουλάχιστον σε όσους το χρησιμοποιούν δεν υπάρχει καμία επαφή με αυτούς, οπότε πρέπει να βγούμε για να πούμε τα πράγματα όπως εμείς εκτιμούμε, ως Πράσινη Αριστερά. Αυθεντικά δηλαδή. Το δεύτερο στοιχείο έχει να κάνει, το οποίο ταυτίζεται για τη συνδιάσκεψη, θα μπορούσε όμως και όχι, με την απόφαση που έχουμε πάρει για να κατέβουμε σε ευρωεκλογές. Μετά την προσπάθεια στις εκλογές τις βουλευτικές, το είχαμε συζητήσει από τότε. Το ζήτημα τώρα εδώ που προκύπτει είναι μόνοι και με άλλους. Άρα το δεύτερο ζήτημα είναι η απόφαση μας αν θα κατέβουμε σε ευρωεκλογές και με ποιους. Μάλλον με ποιους, όχι αν θα κατέβουμε. Αυτό είναι μια διαρκή συζήτηση, η οποία θα γίνει φαντάζομαι μέχρι τη συνδιάσκεψη, αλλά θα μπορούσε η συνδιάσκεψη απλά να είναι το τέλος αυτής της διαδρομής, εάν στην πορεία βρούμε συμμάχους, συνεργάτες ή όπως αλλιώς θέλετε, πέστε τους. Ένα τρίτο ζήτημα στον προγραμματισμό μας, το οποίο έχει να κάνει με τη συμμετοχή όλων εδώ, είναι η δημιουργία ψηφοδελτίου για τις ευρωεκλογές. Είναι ανεξάρτητο της καθόδου με άλλους στις ευρωεκλογές, γιατί μιλάμε για το δικό μας κομμάτι του ψηφοδελτίου ή σε περίπτωση που είμαστε μόνοι μας για το δικό μας ψηφοδέλτιο. Θυμίζω ότι προσφάτως ο απαράδεκτος αυτός πρωθυπουργός έφτασε τη χώρα μέχρι την τελευταία ώρα για να μας πει με τι τρόπο θα κάνουμε τις ευρωεκλογές, για να μας καταλήξει με την μπούρδα του περί επιστολικής ψήφου. Αναγκαία μεν, μπούρδα δε, διότι μέχρι πραγματικά και την τελευταία ώρα ένα σύνολο εκατοντάδων ανθρώπων, χιλιάδων ουσιαστικά ανθρώπων που συμμετέχουν σε κόμματα και ασχολούνται με τα θέματα αυτά, δεν ξέρανε ποιο είναι το σύστημα εκλογής στις ευρωεκλογές. Τέλος πάντων, καταλήξανε ότι προφανώς αυτό τους συμφέρει να είναι μια εκλογική περιφέρεια, άρα υπάρχουν
μέχρι 42 υποψήφοι με σταυρό. Η δουλειά που έγινε στις προηγούμενες εκλογές έδειξε ότι υπάρχουν σημαντικές δυνατότητες από πλευράς μας. Πολλοί κόσμος με βάση τις εκλογές έτσι έρχεται κοντά και αρχίζει και συμμετέχει στις διαδικασίες. Συνεπώς, αυτό είναι μια ακόμα ευκαιρία για να ανανεωθούμε ενδεχομένως και να συγκροτηθούμε σε πιο έτσι, καλά δομημένα όργανα. Αυτό ήταν το τρίτο θέμα, που σημαίνει ότι πρέπει όλοι να βοηθήσουμε σε αυτό, με ανθρώπους που εκτιμούμε ότι μπορούν να υπάρχουν στα ψηφοδέλτιά μας ή στο ψηφοδέλτιό μας σε αυτή την περίπτωση, προσωπικότητες ή μη ανθρώπους της αριστεράς, ανθρώπους έντιμους, ανθρώπους που έχουν αδρανοποιηθεί για πολλούς λόγους. Μήπως τους καταφέρουμε να τους πείσουμε να έρθουν ξανά στο προσκήνιο και να ασχοληθούν με τα θέματα που απασχολούν και εμάς. Για το επόμενο χρονικό διάστημα έχουμε αποφασίσει επίσης, όταν λέω αποφασίσει εννοώ το Οργανωτικό και Διοικούσα Επιτροπή, άρα εδώ πρέπει να τα εγκρίνουμε ή όχι, να κάνουμε μέσα στον Ιανουάριο μία εκδήλωση. Θυμίζω ότι η τελευταία εκδήλωσή μας ήταν με συμμετοχή μας στα πλαίσια του Δημοκρατικού Φόρουμ Διαλόγου και Προόδου και Διαλόγου, που έγινε την περασμένη εβδομάδα. Είχε τίτλο, αφορούσε την επόμενη μέρα, γενικά. Πήγε πολύ καλά, είχε κόσμο, είχε συμμετοχή, κράτησε 2,5 ώρες, χωρίς να πολύ φύγει ο κόσμος. Είχε τοποθετήσει από όλους μας, όσοι ήμασταν εκεί περισσότεροι τοποθετηθήκαμε, ως Πράσινη Αριστερά εννοώ. Τώρα θέλουμε να κάνουμε μια εκδήλωση διαζώσης, να βρεθούμε κάπου, στην Αθήνα, αν μπορεί να γίνει και στη Θεσσαλονίκη ακόμα καλύτερα, που να συζητήσουμε ενδεχομένως για την επόμενη μέρα, αλλά μια επόμενη μέρα που αφορά κυρίως εμάς. Θέλω να θυμίσω ότι είχαμε οργανώσει μια συζήτηση, το διάλογο για την επόμενη μέρα, πριν τις εκλογές, το οποίο αναβλήθηκε, θυμίζω. Δεν έχουμε αφήσει αυτή τη συζήτηση. Κάτι αντίστοιχο θέλουμε να κάνουμε τώρα. Ο σκοπός είναι να συσπηρωθεί κόσμος γύρω από το τι γίνεται στην αριστερά και στην οικολογία, ώστε να μπορέσει να έρθει κοντά μας, μαζί μας, να γίνει συμμέτοχος, σε πάση περιπτώσει. Και το πέμπτο θέμα έχει να κάνει με την ενεργοποίηση των επιτροπών, των θεματολογικών επιτροπών που έχουμε φτιάξει. Κάποιες λειτουργούν, κάποιες υπολειτουργούν και κάποιες δεν λειτουργούν καθόλου. Εδώ υπάρχει ένα διαφορετικό σκεπτικό. Έτσι κι αλλιώς στα πλαίσια της συνδιάσκεψης πρέπει να φτιαχτεί και να οργανωθεί, να οργανωθούν ομάδες δουλειάς, εννοώ με την έννοια των θεμάτων με τα θέματα με τα οποία θα ασχοληθούμε στη συνδιάσκεψη. Ενδεχομένως δεν θα είναι όλα. Χρειάζεται επικαιροποίηση σε πολλές από τις προτάσεις μας, που όλες υπάρχουν στο site βέβαια, αλλά χρειάζεται επικαιροποίηση σε αρκετές από αυτές. Εδώ υπάρχει και η πρόταση, η λογική που σας μεταφέρω. Θα μπορούσαν οι επιτροπές αυτές, όποιες μπορούν να συστηθούν, αυτοί που θα τις αναλάβουν να είναι και ουσιαστικά να έχουν και την ευθύνη της διεύρυνσης. Εννοώ περισσότερων ανθρώπων, νέων όχι σε ηλικία, νέων συνολικά στην Πράσινη Αριστερά, θα μπορούσαν να συμμετέχουν και πραγματικά να ενεργούν. Να ενεργούν για μας. Αν θέλουν να συμμετέχουν πλήρως στην Πράσινη Αριστερά, καλώς, αλλά αυτό δεν είναι και απολύτως αναγκαίο. Οι επιτροπές πρέπει να συσπηρώνουν κόσμο που είναι κοντά στις απόψεις μας. Αν αυτός ο κόσμος μπορεί να είναι και μέλη μας, να γίνει μέλη μας και να συμμετέχουν μαζί μας, καλώς έχει.
Σημειώνω ότι μία επιτροπή που το έχουμε συζητήσει τώρα, ο Σπύρος ο Λάντσας ακούει, για τα ψηφιακά, που είναι και πάρα πολύ επίκαιρη και πάρα πολύ σημαντική, έτσι πως έχουν γίνει τα πράγματα με όλα αυτά που συμβαίνουν. Ήδη άρχισαμε μεταξύ μας και λίγο το συζητάμε, αλλά θα ενεργοποιηθεί πλήρως με σκοπό να επικαιροποιήσει ένα πάρα πολύ καλό κείμενο που έχουμε φτιάξει για τα ψηφιακά. Μπορείτε να το διαβάσετε, μπορεί να έχει ένα κομμάτι να είναι λίγο τεχνοκρατικό, αλλά αυτό χρειαζόταν, αυτό κρίναμε. Τώρα θα το επικαιροποιήσουμε συνολικά με και θα έχει να κάνει και με τις AI τεχνολογίες, και θα προσπαθήσουμε σε αυτό να εντάξουμε και κόσμο το δυνατόν, είτε ως φίλους για να μας βοηθήσουν στην αυτή την επικαιροποίηση, είτε να συμμετάσχουν στον δρόμο αυτόν μαζί μας. Να πω ότι είναι από τα καλύτερα κείμενα που κυκλοφορούν. Σε πολιτικά κόμματα δεν υπάρχουν καν τέτοια κείμενα, δεν θα βρείτε πουθενά. Ένα άλλος χώρος είναι το κομμάτι της οικολογίας και του πράσινου. Ήδη υπάρχουν άνθρωποι που κατεβαίνουν και συμμετέχουν σε διάφορα θέματα εδώ στην Αττική, όπως το ρέμα, το μεγάλο ρέμα της Ραφίνας, όπως το νερό στο Βόλο, αλλά και εδώ. Θα μπορούσαμε δηλαδή να φτιαχτούν επιτροπές σε διάφορα τέτοια θέματα. Αυτά ήταν τα 5 ζητήματα. Θα κάνω τη σούμα, συνδιάσκεψη, πότε, απόφαση για την κάθοδο στις ευρωεκλογές, με ποιους και αν όχι, ψηφοδέλτιο, ενεργοποίηση δηλαδή για να φτιάξουμε ψηφοδέλτιο από τώρα, εκδήλωση τον Ιανουάριο και θεματολογικές επιτροπές. Αυτά ήταν τα 5 θέματα. Τώρα στη διαδικασία μπορεί να μιλήσει όποιος θέλει να πάρει το λόγο πάνω είτε σε αυτά που είπε ο Θράσος, είτε σε αυτά τα θέματα που μπήκαν σε σχέση με τον προγραμματισμό. Παρακαλώ. Νίκο, Άννα, Γιώργο, Σπύρο, αν και βλέπω ότι έχεις πρόβλημα με τον ήχο. Ναι, να πω 2 κουβέντες εγώ. Φυσικά. Καλημέρα και από μένα. Γεια σου, Γιώργο. Έλα, Νίκο. Ναι. Λοιπόν, εγώ δεν θα μιλήσω για τη συνδιάσκεψη, για την οργάνωση που θα πρέπει να έχουμε. Αυτά θα τα πούμε στη συνδιάσκεψη. Καταρχήν εδώ να κάνω μια παρένθεση. Μια καλή ημερομηνία, Θεόφιλε, θα ήταν εδώ βλέπω το ημερολόγιο του 24, 17, 18 του Φλεβάρι. Για τη δική Αυτήν μου την... είπα. Ναι, εντάξει, γιατί μου είπες 23-24. Όχι, 23-25 ο ΣΥΡΙΖΑ, 17-18. Ναι, ναι, εμείς είχαμε πει τέλος Γενάρη, αρχές Φλεβάρι. Στη διοικούσα και στο οργανωτικό. Είχαμε πει αυτές τις ημερομηνίες, αλλά νομίζω ότι 17-18 τελικά είναι μια καλή ημερομηνία. Τώρα δεν ξέρω τι μπορεί να προκύψει, αλλά νομίζω είναι μια καλή ημερομηνία. Μας δίνει και τον χρόνο να προετοιμαστούμε. Εγώ θέλω να πω 2 λόγια. Δεν ξέρω τώρα, οι συζητήσεις έχουμε φυσικά με όλους και με πολλούς. Να κάνω μια παρένθεση. Χθες με πήρανε κάποιοι τηλέφωνο και με ρωτήσανε αν έχουμε εντός εισαγωγικών πουλήσει το όνομα Πράσινη Αριστερά στους 6+6 για να για να συμμετάσχουμε σε αυτό το εγχείρημα που θέλουν να κάνουν. Τώρα περιπτωτικά εγώ τους είπα ότι το ποσό που βάλαμε ήταν πολύ μεγάλο και δεν μπόρεσαν να το δεχθούν, αλλά θα τον κάνουμε σε πληστηριασμό, λέω, την επόμενη φορά, πας και καρποφορήσει και τα οικονομήσουμε. Αλλά θέλω να πω ότι γίνεται μεγάλη συζήτηση για το θέμα της πράσινης αριστεράς. Έτσι. Και για να μην έχετε, τους είπα και αυτά πάντες, και το green left είναι, λέω, καπαρωμένο, οπότε λέω και εκεί δεν υπάρχουν περιθώρια, οπότε λέω μην ψάχνεστε άδικα στο πράσινη αριστερά και στο green left για να τελειώνουμε. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι
γίνεται συζήτηση και ακούγεται πάρα πολύ αυτό το όνομα. Εγώ αυτό που θα ήθελα να επισημάνω είναι να μπορέσουμε, το είπα και άλλη φορά, στον κορμό το να κάνουμε έναν κορμό ενός ψηφοδελτίου. Στις 9 του Ιούνιου έχουμε τις ευρωεκλογές, από ό,τι ανακοινώθηκε. Πέρα από τις συμμαχίες ή τυχόν συμμαχίες που θα έχουμε αργότερα, και αν έχουμε, αυτό δεν το ξέρουμε, καλά είναι εμείς να έχουμε προετοιμαστεί για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις ευρωεκλογές με δικά μας μέσα. Πρέπει να φτιάξουμε έναν κορμό από κάποιους ανθρώπους οι οποίοι θα έχουν και αναγνωρισιμότητα όσο μπορούμε, αλλά πάνω απ' όλα να είναι άτομα έντιμα και με ένα εκτόπισμα το οποίο θα δώσει στον κόσμο ο οποίος μας ακούει όχι μόνο την εντύπωση αλλά και τη σιγουριά ότι έχουν να κάνουν με ένα κόμμα το οποίο εννοεί αυτά τα οποία λέει και δεν ήρθε εδώ απλώς για να μπορέσει να βγάλει μερικούς βουλευτές ή να πάρει ένα ποσοστό τέτοιο που θα του επιτρέψει να πάρει μια χρηματοδότηση για να κάνει το κέφι του και να οικονομήσει 5 φράγκα. Δυστυχώς, όπως καταλαβαίνετε, ο κόσμος έχει απομακρυνθεί από τα κόμματα και αυτό είναι ένα γεγονός το οποίο το έχουν δημιουργήσει τα ίδια τα κόμματα. Τη μία λένε έτσι, την άλλη λένε αλλιώς. Όταν είναι στην αντιπολίτευση λένε πολύ μεγάλα λόγια και όταν γίνονται κυβέρνηση λένε ακριβώς τα αντίθετα. Πρέπει να καταλάβουμε ότι κάθε τι που κάνουμε σε αυτή τη ζωή έχει και ένα αντίκτυπο. Δεν υπάρχει επάγγελμα, δεν υπάρχει κάτι το οποίο γίνεται χωρίς να υπάρχει αντίκτυπο. Πέντε τα κόμματα είναι τα μόνα τα οποία νομίζουν ότι κάνουν ό,τι κάνουν ή μπορούν να κάνουν ό,τι κάνουν χωρίς να έχει αντίκτυπο. Εγώ δεν το καταλαβαίνω αυτό και δεν μπορώ να καταλάβω πώς λειτουργούν και με ποιον τρόπο λειτουργούν. Αλλά δυστυχώς το θέμα είναι ότι καταφέρνουν και παίρνουν τα ποσοστά από αυτούς που ψηφίζουν, επαναλαμβάνω, γιατί η πλειοψηφία του κόσμου είναι εκτός, δεν κατεβαίνει να ψηφίσει. Και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να δούμε με σοβαρότητα και να το μελετήσουμε, γιατί αυτό που έχει σημασία είναι και αυτό που συμφέρει εμάς είναι να μπορέσουμε αυτόν τον κόσμο ο οποίος δεν κατεβαίνει στις κάλπες, να το φέρουμε στις κάλπες και αν μπορεί να ψηφίσει εμάς. Αυτό είναι πολύ βασικό. Γιατί στην ουσία το 41% που πήρε ο Μητσοτάκης είναι από το 40% που ψήφισαν στις εκλογές, το οποίο σημαίνει ότι σε απόλυτα νούμερα είναι πολύ, πολύ μικρό. Δηλαδή στην ουσία διοικεί με ένα ποσοστό πραγματικό επί των εγγεγραμμένων ψηφοφόρων που είναι κάτω από κοντά στο 20%. Άρα καταλαβαίνετε λοιπόν ότι τα πράγματα αυτά δεν είναι αντιπροσωπευτικά και δεν αντιπροσωπεύουν καμία δημοκρατία. Ένα μεγάλο θέμα το οποίο πρέπει να κοιτάξουμε ακόμη, το έχω πει και άλλη φορά και στο οργανωτικό και στη διοικούσα, είναι το δημογραφικό. Θα καταντήσουμε μια κοινωνία υπερηλίκων ή τουλάχιστον δικαιωμένων ανθρώπων ή συνταξιούχων. Δηλαδή στην ουσία θα καταντήσουμε ένα απέραντο νοσοκομείο, έτσι, το οποίο αυτό συνδέεται άμεσα και με το θέμα των συντάξεων. Δεν θα υπάρχουν και συντάξεις. Από τη στιγμή που θα υπάρχουν τόσοι νέοι για να δουλεύουν ώστε να χρηματοδοτούν τα ταμεία, στο τέλος θα φτάσουμε να είναι 10 συνταξιούχοι και 2 εργαζόμενοι. Καταλαβαίνετε ότι θα πρέπει να ανακαλύψουμε τρόπο τον οποίο να χρηματοδοτούνται τα συνταξιοδοτικά ταμεία. Και δεν το λέω τώρα αυτό μόνο για το θέμα των συντάξεων, γιατί ίσως κοντεύω και εγώ να βγω στη σύνταξη, αλλά το λέω για το θέμα ότι το λέω με την έννοια ότι θα καταντήσουμε μια χώρα στην οποία το 60% του πληθυσμού θα είναι πάνω από τα 60 χρόνια. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτό από μόνο του είναι ένα πρόβλημα. Και φυσικά δεν μιλάω για τα τρέχοντα ζητήματα, την ακρίβεια και όλα αυτά τα οποία μας ταλανίζουν, την υγεία, την παιδεία κτλ. Τα οποία σε κάποια θέματα πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι. Και όταν λέω πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι, εγώ προσωπικά
Σας λέω ότι άκουσα τις προάλλες ότι θα γίνονται κυλιόμενες απεργιακές κινητοποιήσεις από τους δασκάλους, γιατί αντιδρούν, λέει, στην αξιολόγηση. Εγώ δεν μιλάω μόνο για την αξιολόγηση των δασκάλων. Έτσι, εγώ μιλάω για την αξιολόγηση των πάντων, από τον Πρωθυπουργό μέχρι τον τελευταίο. Όλοι πρέπει να αξιολογούνται. Θα μου πείτε με ποιο τρόπο και ποιοι θα μας αξιολογούν. Αυτό είναι ένα θέμα που να το δούμε. Αλλά δεν μπορεί αυτό το χάλι, έτσι, το οποίο κανένας δεν θέλει να κρυθεί από κανέναν και να κάνει ό,τι νομίζει σωστό αυτός. Αυτό πρέπει να τελειώνει μια και καλή. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει αξιολόγηση, έτσι. Και η αξιολόγηση πρέπει να υπάρχει γιατί είναι συμφέρον αυτών των οποίων έχουν την ετοιμότητα και δουλεύουν. Έχουν την ετοιμότητα και δουλεύουν. Άρα λοιπόν να πούμε και αυτοί οι οποίοι δουλεύουν πρέπει να αξιολογούνται και πρέπει να αμείβονται σύμφωνα με τη δουλειά που κάνουν. Και όχι να δουλεύω εγώ το κορόιδιο και να κονομάει ο άλλος ο οποίος δεν βαριέσαι και δεν τρέχει τίποτα. Αυτά από μένα και δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι άλλο που πούμε στην πορεία. Ευχαριστούμε, Νίκο. Άλλος, ποιος θέλει να μιλήσει? Το προηγούμενο εκεί το τηλέφωνο. Ναι. Μισό λεπτό, Παντελή. Θα ακούσετε τον Παντελή μέσω του τηλεφώνου μου. Έλα. Τα πρώτα σε σχέση με τη συνδιάσκεψη. Η συνδιάσκεψη πιστεύω ότι πρέπει να είναι εκεί που τοποθετήθηκε. Τώρα, πριν από ΣΥΡΙΖΑ ή μετά, δεν έχω πρόβλημα. Πρώτα γιατί δεν ξέρουμε αν θα γίνει η συνδιάσκεψη. Τώρα εμείς τοποθετούμε χρονικά με τη συνδιάσκεψη στο τέλος. Πρέπει να ετοιμαστούμε. Το δεύτερο είναι τι συζητάμε στη διάσταση. Μισό λεπτό γιατί έκλεισε αυτό. Τι γίνεται τώρα? Ναι. Έλα, Παντελή. Παντελή, μας ακούς? Είναι κάπου που κλείνει. Να πάρει κάποιος άλλος το λόγο μέχρι να το πετύχουμε. Να πω δύο πράγματα. Βεβαίως. Σπύρο, εσύ μίλησες? Θα μπορούσα να πω δύο πραγματάκια. Γιατί βρίσκεσαι σε δύο οθόνες. Έλα. Πού είμαι δύο οθόνες? Λοιπόν, καταρχήν να πω ότι έκανε μια πολύ καλή ανάλυση ο σύντροφος ο Θράσος, που εμένα με βρίσκει προσωπικά απόλυτα σύμφωνο. Το πρόβλημα πλέον είναι το πολύ αρνητικό ότι οι συζητήσεις για το μετασχηματισμό του πολιτικού συστήματος γίνονται εγκρυφό και απαραβίστο. Αυτό με κάνει να υποπτεύομαι ότι οι δυνάμεις της αντίδρασης, γιατί αυτές θα είναι πίσω και αυτές δεν θέλουν τη διαφάνεια, προσπαθούν να ελέγξουν το μετασχηματισμό προς όφελός τους. Εδώ λοιπόν εμείς θα πρέπει να αντιδράσουμε και μας παρέχεται ένα υπέροχο έδαφος να κάνουμε την παρουσία μας κόντρα σε όλα αυτά τα σημεία, τα απολύτως σωστά και αληθινά που μας επεσήμανε ο Θράσος. Η τοποθέτησή μας ως πράσινα αριστερά στο πολιτικό σύστημα είναι ευκαιρία να εκμεταλλευτεί τη ρευστοποίηση όλης της αριστερής διάστασης του κοινωνικού μας συστήματος.
Το άλλο που θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας είναι το πώς κινείται ο ψηφοφόρος, ο οποίος αυτή τη στιγμή με βάση τα τελευταία εκλογικά αποτελέσματα μας έχει δώσει μία αποχή στο 64,84 στις περιφερειακές, μας έχει δώσει ένα 59,23 στις δημοτικές και ένα 47,17 στις βουλευτικές. Είναι σαφώς μία έκφραση αντίθεσης κατά του πολιτικού αυτού συστήματος, το οποίο είναι πλέον ξεπερασμένο και δεν μπορεί να καλύψει τα πραγματικά προβλήματα της κοινωνίας μας. Θυμίζω ότι όταν ο ΣΥΡΙΖΑ πήρε το 61% στο δημοψήφισμα, που πλέον εκεί το ψηφίσανε άτομα από όλες τις πολιτικές κατευθύνσεις, θυμίζω ότι κινηθήκανε όλοι στην υπόσχεση να σώσουν την περιουσία τους, τα περιουσιακά του στοιχεία από τον κίνδυνο το γερμανικό. Πράγμα το οποίο δεν κατέστη δυνατόν και έγινε η περίφημη κυβίστηση. Αυτό θα πρέπει να μας γίνει, να το λάβουμε υπόψη μας, να δούμε δηλαδή πώς κινείται ο Έλληνας ψηφοφόρος. Βασικά είναι σαφές ότι κινείται με την απειλή της ασφάλειάς του. Είτε αυτή είναι οικονομική, είτε αυτή είναι εθνική, είτε αυτή προέρχεται από τους μετανάστες. Και αυτά που συμβαίνουν στην Ευρώπη σήμερα, και μάλιστα για κοινωνίες όπως η Σουηδική, η Ολλανδική, όπου πλέον ο κίνδυνος της ασφάλειας που προέρχεται από τους Ισλαμιστές, οι οποίοι υποκινούνται βέβαια, είναι πολιτικό εργαλείο, δεν ξέρω αν είναι του Ερντογάν ή άλλων δυνάμεων. Το θέμα είναι ότι όλοι κινούνται κατά βάση, πολύ λογικά και πολύ σωστά, με όσους τους υπόσχονται ότι θα τους καλύψουν την ασφάλεια. Αυτό θα πρέπει για μας να εκτιμηθεί σωστά, να αποτιμηθεί και να απαντηθεί. Τα έχουμε αυτά εμείς εδώ στην κοινωνία μας, αυτά τα δεδομένα, τα οποία εγώ φοβάμαι, το επεσήμανε και ο Θράσος, ότι αν δεν καλυφθεί το θέμα της ασφάλειας, όπως αναλύθηκε, είτε είναι εθνικό, είτε είναι οικονομικό, είτε προέρχεται από τους τζιχαντιστές, πολύ λογικό είναι ότι κάθε οικογένεια ψάχνει την ασφάλειά της. Αυτό, εάν δεν το καλύψουμε εμείς, θα καλυφθεί από δυνάμεις δεξιές. Διότι ο κίνδυνος αυτός, από όπου καλυφθεί, από όποια πολιτική κίνηση καλυφθεί, θα τραβήξει και τον κόσμο. Εγώ έτσι το βλέπω. Το δεύτερο και πιο σημαντικό είναι οι κίνδυνοι που προέρχονται από την εξέλιξη της τεχνολογίας. Αυτό δεν φαίνεται και γι' αυτό ακόμα δεν κινεί την ανησυχία καμιανού ή ίσως της συντηρητικής πλειοψηφίας του κόσμου. Δηλαδή ο κόσμος δεν μπορεί να καταλάβει αυτούς τους κινδύνους. Καταλαβαίνει τον κίνδυνο από τις τράπεζες, καταλαβαίνει τον κίνδυνο από το πάρσιμο των σπιτιών τους. Είναι αστείο να σου λέει ο Φλωρίδης ότι θα καλύψουμε το ακαταδίωκτο των τραπεζιτών. Δεν μπορεί να μιλάμε για δημοκρατία όταν οι τραπεζίτες και κάθε ενέργειά τους είχε περάσει στο απειρόβλητο. Και πολύ σωστά το τόνισε ο Θράσος και το συμμερίζομαι απόλυτα, είναι ότι η δημοκρατία δεν είναι η ημέρα της εκλογής. Η δημοκρατία είναι η καθημερινή σχέση του πολίτη προς τους παράγοντες εξουσίας. Εκεί θα παιχτεί η έννοια, η πραγματική της δημοκρατίας. Εάν αυτό δεν λυθεί, και εδώ θα είχαμε ένα πολύ ωραίο ατού να κατέβουμε και να δείξουμε πώς θα κάνουμε τον πολίτη συμμέτοχο στη λήψη των αποφάσεων και της εκτέλεσης των αποφάσεων. Τον κοροϊδεύουν με τη διαβούλευση του κάθε νομοσχεδίου. Ότι ξέρεις, ανοίγετε και ελάτε να μας πείτε τις απόψεις της. Αυτά είναι τρίχες. Θα πρέπει ο πολίτης και να συμμετέχει στην παραγωγή εκείνων των νομοσχεδίων που τον αφορούν
και αφετέρου να συμμετέχει και στην υλοποίηση. Διότι εδώ έχουμε το παράδειγμα αυτή τη στιγμή στους μικρομεσαίους υπό το πρόσχημα της καταδίωξης της φοροδιαφυγής βάζει το τεκμήριο των 10.000. Ξέρετε, επειδή βρισκόμουν 36 χρόνια σε αυτό το Υπουργείο, γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι δεν έχουν την δυνατότητα, δεν έχουν την υποδομή, την υπηρεσιακή, να κάνουν εκείνες τις έρευνες, έσοδα-έξοδα και να πιάσουν αυτόν ο οποίος δηλώνει εισόδημα 5.000 ή 7.000, αλλά δαπανάει 30.000 και να τον φορολογήσουν για τις δαπάνες. Τόσο απλό είναι. Υπό το πρόσημο λοιπόν αυτό, πάντοτε λοιπόν ακολουθούν ένα πρόσημα το οποίο το περνάνε στον κόσμο για να γίνει αποδεκτή μία νομοθεσία όπως είναι αυτή εδώ, και έτσι χτυπάνε τη μεσαία τάξη, διότι τελικά αυτοί θέλουν να χτυπήσουν υπέρ των τεραστίων πολυεθνικών. Αυτά, εάν είχαμε μία πρόταση ότι, ξέρετε, η λύση υπάρχει. Μπορεί να αντιμετωπιστεί ο υδραυλικός που δεν κόβει απόδειξη, που δεν κόβει τιμολόγιο, μπορεί να αντιμετωπιστεί ο ηλεκτρολόγος, θα το πιάσεις πάρα πολύ απλά από τις δαπάνες του. Τόσο απλό είναι. Θα πρέπει λοιπόν όλα αυτά να έχουμε τη δυνατότητα, όχι μόνο να λέμε ότι, ξέρω εγώ, να είμαστε καταγγελτικοί, αλλά να έχουμε ταυτόχρονα και την πρόταση που θα δίνει τη λύση, την πραγματική και τη ρεαλιστική. Θεωρώ λοιπόν ότι υπάρχει πάρα πολλή δουλειά για να αντιμετωπίσουμε τα πραγματικά προβλήματα που απασχολούν τον κόσμο. Παράδειγμα, αυτή τη στιγμή μας κυβερνάνε οι τραπεζίτες. Όχι τώρα, καθ' όλο το διάστημα. Πάρθηκαν επανειλημμένα μέτρα για να σωθούν οι τράπεζες. Και αφού σωθήκανε οι τράπεζες, μέσα πάλι από τα λεφτά του Έλληνα πολίτη, στη συνέχεια άρχισαν να τον κυνηγάνε να του πάρουν το σπίτι του. Αυτό είναι ένα θέμα που καίει. Είναι ένα πραγματικό πρόβλημα για το οποίο εμείς θα έπρεπε να έχουμε απάντηση, λύση ρεαλιστική με συγκεκριμένη πρόταση. Διότι έτσι δημιουργούμε πρόβλημα. Από τη στιγμή που έχουμε μία πρόταση ρεαλιστική και δεν μπορούν να την αποφύγουν, εκεί κερδίζουμε πόντους, εκεί τοποθετούμεθα μέσα στο πολιτικό σύστημα. Και με τέτοιες ενέργειες, όπως ενέργειες παραδείγματος χάρη, ποιος θα θέσει τους κανόνες και τα πρότυπα αυτής της νέας οικονομίας που οδηγείται από τα δεδομένα μας? Ποιος θα θέσει το πρόβλημα των αλγορίθμων, αν θα είναι δίκαιοι ή άδικοι? Αυτά θα τα συναντήσουμε άμεσα τα επόμενα 2, 3, 5 χρόνια. Τι σημαίνει τεχνητή νοημοσύνη και όταν θα μιλάμε με τον αλγόριθμο, ήδη μιλάμε με αλγορίθμους. Αυτοί οι αλγόριθμοι θα μεταφερθούν και στο δημόσιο και ο πολίτης θα συναλλάσσεται με αλγόριθμο. Αυτά πότε θα αντιμετωπιστούν? Θα φτάσει ο κόμπος στο χτένι και θα βγούμε στους δρόμους? Αυτά θέλω να πω ότι θα αποτελούσαν μία τροφή να τα προλάβουμε, να τα αναλύσουμε και να τα απαντήσουμε, διαχέοντας τον κόσμο ότι έχουμε προβλήματα αξιόπιστα που θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε το κοινωνικό σύνολο μέσα από τα υπαρκτά του προβλήματα και από όχι θεωρητικές προσεγγίσεις και ευχολόγια. Αυτό ήθελα να πω. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Ευχαριστούμε πολύ τον Σπύρο Λάντσα. Παντελή, θες να μιλήσεις? Ωραία. Έλα. Συνέχισε μέχρι να κλείσει η γραμμή πάλι. Συνέχισε. Πάμε. Όπου θες. Για τη συνδιάσκεψη είπαμε ότι χρονικά πρέπει να τοποθετείται εκεί προς το τέλος του Φλεβάρι. Τώρα μια εβδομάδα πριν, μια εβδομάδα μετά δεν είναι. Όμως είναι για τα θέματα. Κατά τη γνώμη μου δεν πρέπει να ξεφτεί σε πολλά θέματα. Θα είναι συνδιάσκεψη μιας μέρας, φαντάζομαι. Δεν νομίζω ότι μπορεί να είναι παραπάνω. Δεν θα είναι εύκολο, θα απομαζικοποιηθεί δηλαδή. Και τα θέματα πρέπει να είναι το εξής ένα. Έτσι.
ουσιαστικά πολιτικές εξελίξεις. Τι κάνουμε, δηλαδή, με ποιους πάμε, πώς πάμε, γιατί πάμε. Ως τότε υποτίθεται ότι θα πρέπει να έχουν συζητηθεί οι συμμαχίες μας, πώς κινούνται, ποιες προϋποθέσεις βάζουμε, σε ποια επίπεδα μιλάμε για συμμαχίες. Νομίζω σε δύο επίπεδα. Ένα, το επίπεδο του φόρουμ, και ένα δεύτερο, το επίπεδο κόκαλης και θεία. Θα τα πάρουμε με τη σειρά. Στο επίπεδο του φόρουμ, πιστεύω ότι ο Κογιάς έριξε και όλες τις προθέσεις. Δεν είναι αξιόπιστος. Και δεν είναι αξιόπιστος γιατί την ώρα που συζητάει για εμάς, για υποτίθεται μια συνεργασία κάποιων δυνάμεων, την ίδια ώρα, χωρίς να συζητήσει με κανέναν από εμάς, χωρίς να μας ενημερώσει, παίρνει επιστολή στον Κασελάκη και λέει πάρε πρωτοβουλία. Έτσι. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα ζήτημα. Και για τον τρόπο που λειτουργήσε, αλλά το κυριότερο τι να περιμένεις από τον Κασελάκη. Το δεύτερο επίπεδο, περίπτωση του Κόκαλη. Φοβάμαι ότι και ο Κόκαλης έχει στο το μέρος του μυαλού του άλλα πράγματα. Δηλαδή, ενώ ξεκίνησε να ενοποιήσει, υποτίθεται, τον οικολογικό χώρο, δημιουργήσει ένα κλίμα αξιόπιστο, με φερέγγια πρόσωπα, με διαδικασίες δημοκρατικές κτλ. Σε ένα πλαίσιο προγραμματικό, έτσι, συμφωνημένο, ξαφνικά και αυτός άρχισε να παίζει, έτσι φαίνεται, δεν ξέρω αν είναι διαφορετικά, ότι μπορεί να αποτελέσει τμήμα ενός μεγαλύτερου φορέα, στον οποίο θα είναι η ομάδα Αχτόγλου κτλ. Εμένα έτσι αλλιώς μου φαίνεται πιο αξιόπιστο αυτό. Όμως δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν προβλήματα. Γιατί και αυτό είναι έξω από τη καταρχή λογική μας. Εμείς μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία για να διαμορφώσουμε ένα νέο συνεργατικό σχήμα. Ξέροντας ότι θα βρούμε μπροστά μας τους οικολόγους με τους οποίους κουβεντιάζαμε και μας αφήσανε και πήγε ο καθένας όπου νόμιζε, και ξέροντας ότι ο Καλής μπορεί να κουβαλάει και κάποιους ανθρώπους γύρω του ή να έχει στο μυαλό του. Θα πρέπει να δούμε πώς θα καταλήξει αυτή όλη η διαδικασία. Σύντομα, να μην σκεφτούμε πολύ μακριά χρονικά σε κουβέντες, και βέβαια να αποφασίσουμε τότε τι κάνουμε. Αν μπορούμε να αποφασίσουμε και πριν από τις χιλιάδες, έτσι ακόμα καλύτερα. Θα φοβάμαι ότι θα πάει εκεί η ιστορία. Θα πάει μακριά. Πάντως όχι μετά τις συνδιάσκεψη, με τίποτα. Την ίδια ώρα, και ανεξάρτητα από όλα αυτά, πιστεύω ότι πρέπει να ετοιμάζουμε ένα ψηφοδέλτιο. Ψηφοδέλτιο το οποίο θα διευρύνει την απήχησή μας, θα μπαίνει στην κοινωνία, θα αποτελείται από φερέγγια και αξιόπιστα άτομα και βέβαια θα αξιοποιεί όλα αυτά τα άτομα με τα οποία κουβεντιάσαμε στις δημοτικές εκλογές. Όμως, αυτό δεν θα είναι απλή υπόθεση. Και δεν θα είναι απλή υπόθεση γιατί ο κόσμος δεν παίρνει ένα υποψήφιο και με άλλους όρους μπαίνουν κάποιοι επειδή θέλουν να στηρίξουν ή κάποιοι άλλοι οι οποίοι θέλουν μια παρουσία αξιοπρεπή. Ανάλογα πώς εννοεί ο καθένας την αξιοπρεπή παρουσία. Άρα λοιπόν πρέπει να αρχίσουμε να ετοιμάζουμε τέτοιες διαδικασίες και τέτοιες κινήσεις, ενημερώνοντας κιόλας ότι κάνουμε και κινήσεις στο επίπεδο των
της Κομισιόν. Έχουμε πει κάποια στιγμή να συνεργαστούμε με κάποιους που τους πούμε και είναι έτοιμοι και αυτοί και να συνδιαμορφώνουν αυτή την πορεία. Πιστεύω δηλαδή ότι θα αντιμετωπίσουμε κάποια ζητήματα, αλλά από την άλλη πλευρά πρέπει να ξέρουμε ότι μια επιλογή μόνη και καθαρή και τα λοιπά δεν θα είναι εύκολη, δεν οδηγεί. Αυτοί είναι ευρωεκλογές, δεν οδηγεί σε καλά αποτελέσματα ίσως και πρέπει να πάρουμε υπόψη μας όλες τις παραμέτρους προκειμένου να κάνουμε την πιο σωστή επιλογή. Όποιος δεν είναι αυτή, ακόμα και η αυτόνομη κάθοδος, αν καμία από τις άλλες λύσεις δεν μας ικανοποιεί. Ευχαριστούμε πολύ τον Παντελή. Ο επόμενος που θέλει να μιλήσει. Γιώργο, Άννα, Άννη, Ανδρέα. Ο user εκεί δεν ξέρω ποιος είναι. Γεια σας και από μένα. Έλα. Γεια σου, Καθηγέ. Ο Γιώργος ο διπλός είναι. Σωστά, ναι. Παρακολούθησα και άκουσα τις τοποθετήσεις όλων μέχρι στιγμής που έχουν μιλήσει και σε επίπεδο συμπερασμάτων και ανάλυσης. Συμφωνώ με τα περισσότερα. Εγώ αυτό που κρατάω ουσιαστικά μετά τις περιφερειακές εκλογές που παρακολουθώ και διαβάζω και ενημερώνομαι είναι ότι έχουν ξεκινήσει οι προφανείς ζυμώσεις στην κεντροαριστερά και έχουν δημιουργήσει μια γενικότερη σύγχυση. Πάνω σε αυτό που αναφέρθηκε θα συμφωνήσω με τα περισσότερα συμπεράσματα ότι υπάρχει μια κρίση στο χώρο της αριστεράς και ο κόσμος ψάχνει να βρει ουσιαστικά κάπου να κουμπίσει και υπάρχουν και οι πελαιτειακές σχέσεις που υπάρχουν σε όλα τα κόμματα και πόσο μάλλον τώρα που στην αριστερά ψάχνουν να βρουν και την ταυτότητά τους, συγκεκριμένα στο ΣΥΡΙΖΑ. Το θέμα είναι και θα σταθώ στη τοποθέτηση του Σπύρου, του αγαπητού Σπύρου, ότι ουσιαστικά όσα κόμματα, όσοι πολιτικοί φορείς θα αναλάβουν να μιλήσουν με το κοινό της κεντροαριστεράς που αγωνίως ψάχνει να βρει κάπου να κουμπίσει και να πιστέψει, θα πρέπει να υπάρχει μια πολύ συγκεκριμένη ατζέντα. Και η πραγματική ατζέντα του ψηφοφόρου πολλές φορές απέχει από αυτήν την ατζέντα των κομμάτων. Δηλαδή το κομμάτι της ασφάλειας και άλλων θεμάτων της καθημερινότητας που έχει ο κόσμος θα πρέπει να είναι ξεκάθαρο σε όποιο πολιτικό φορέα αποφασίσει να μιλήσει και να εκπροσωπήσει αυτούς τους ανθρώπους. Τώρα ως προς τις ζυμώσεις που γίνονται, άκουσα από εσάς, σίγουρα υπάρχει το παρασκηνιακό σύστημα και πάντα θα υπάρχει. Το θέμα είναι ότι η συμμαχία που θα προκύψει για την πράσινη αριστερά που τόσο πολύ την ζητάνε και όχι ως τίτλο κόμματος, ονομασία κόμματος, αλλά και σαν ατζέντα, δηλαδή η αριστερά θα πρέπει να μεταμορφωθεί κατά την προσωπική μου άποψη και να έχει μια πράσινη ατζέντα, γιατί και είναι επίκαιρη και είναι και ουσιαστική για το μέλλον, το κομμάτι της πράσινης γενικότερα ταυτότητας, θα πρέπει όποια συμμαχία προκύψει να είναι πολύ κοντά σε αυτό που πιστεύει η πράσινη αριστερά, στις απόψεις και στις προγραμματικές της θέσεις, ώστε να μην αλλοιωθεί η ταυτότητα της πράσινης αριστεράς. Αυτό είναι το συμπέρασμα μου, τουλάχιστον για το κομμάτι το εσωτερικό και των συνεργασιών, αλλά και για το κομμάτι της ατζέντας που θα πρέπει να είναι ξεκάθαρη και να ξέρουμε τι ακριβώς θέλουμε να επικοινωνήσουμε. Γιατί είναι γεγονός ότι ο κόσμος έχει κουραστεί με αυτό το λέμε παχιά λόγια, λέμε λόγια που θέλουν να καλέσουν τους ψηφοφόρους μία φορά στα 4-5 χρόνια να ψηφίσουν και μετά απλά τον ξεχνάμε. Θα πρέπει η ατζέντα αυτή να είναι συγκεκριμένη και να υπάρχει αρχή, μέση, τέλος πάνω σε αυτό. Δεν έχω κάτι άλλο να συμπληρώσω. Αυτό. Ευχαριστούμε πολύ για το διπλό.
Ε, ο επόμενος. Ελάτε, παιδιά. Οι κυρίες, οι κύριοι. Okay. Θεόφιλε, Ναι, έλα, Ανδρέα. ακούω προσεκτικά. Ο Χατζηνικολάου είναι. Ναι, ο Ανδρέας Χατζηνικολάου. Ποιος είναι? Να είναι γερός. Να είναι γερός από μένα. Από τον Παντελή, λέει. Παντελή, να είσαι καλά. Ανταποδίδω. Ένα ερώτημα. Άκουσα προσεκτικά όλους όσοι τοποθετήθηκαν. Μίλησαν. Ποιοι είναι οι συνομιλητές μας? Και δύο. Υπάρχει κάποια, πώς θα το έλεγα, με τον Πέτρο Κόκαλη, γιατί από πηγές του περιβάλλοντος του στα πρόσφατα δημοσιεύματα αναδείχθηκε το όνομα Πράσινη Αριστερά. Χωρίς βέβαια να μπει στον κόπο κάποιος ή κάποιοι από αυτούς να διευκρινίσουν ότι αφορά ένα πολιτικό σχηματισμό που αρκετά χρόνια αφήνει το αποτύπωμά του με τον τρόπο που το αφήνει και με την απήχηση που έχει. Με τον Πέτρο Κόκαλη υπάρχει κάτι περισσότερο που θα θέλαμε ή μάλλον που θα μπορούσαμε να ξέρουμε? Αυτά. Μπορώ να σου πω πολύ υπεύθυνα σε σχέση με τη συγκεκριμένη κίνηση ότι το θέμα του ονόματος έχει συζητηθεί από μένα προσωπικά και τον Κόκαλη και κάποιους συνεργάτες του, αλλά και στην ομίγυρη εκεί των καμιά 40 στελεχών. Τέτοιο ζήτημα δεν υπάρχει από τη δική του την πλευρά. Θα θέλανε, αλλά δεν υπάρχει. Εμείς συνεχίζουμε να παρακολουθούμε και να συμμετέχουμε στις συζητήσεις τους. Γνωρίζουν όλοι ότι οι συζητήσεις τους έχουν ένα όνομα, λέγεται Ένας Κόσμος, δηλαδή το όνομα που έχει ο Πέτρος, ο Κόκαλης, με αυτό είχε κατέβει μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ. Κωδικά το έχουν ονομάσει έτσι, γιατί το Πράσινη Αριστερά δεν υπάρχει καθόλου στις συζητήσεις τους για την ονοματοδοσία του πιθανού κόμματος που θα φτιαχτεί. Τώρα, ό,τι γράφεται απ' έξω, κατά τη γνώμη μου δεν ισχύει, διότι η συζήτηση είναι μεταξύ μας. Ο Πέτρος είναι αξιόπιστος σε αυτά. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιο κόλπο από πίσω από αυτά. Όλα τα άλλα είναι εκ του πονηρού από άλλους, ούτε καν από τον ίδιο. Είσαι σαφής. Και ήταν και στην αρχή ενδεχομένως, δεν ξέρω, τώρα τελευταία δεν βλέπω κάτι τέτοιο. Από αυτή την κίνηση δηλαδή, τη δικιά του. Των αλωνών, των 6/6 συζητιόνται διάφορα. Αλλά εμείς δεν έχουμε επαφή με αυτούς καθόλου. Αυτά. Μάλιστα. Ευχαριστώ, Θεόκλη. Άλλος που θέλει να μιλήσει? Άννη. Αν δεν θέλει η Άννη, θα πρέπει να κλείσει ο Θράσος. Θράσο. Δεν έχω να προσθέσω κάτι. Έτσι κι αλλιώς όλα είναι σε συνέχεια. Είναι πυκνός ο πολιτικός χρόνος όσον αφορά το τι θα γίνει στις ευρωεκλογές ή τι γίνεται στο ΣΥΡΙΖΑ. Για τη συνδιάσκεψη, εντάξει, συμφωνώ να γίνει εκεί στα μέσα Φεβρουαρίου, το Σαββατοκύριακο εκείνο. Θα προτιμούσα, φυσικά θα έπρεπε να γίνει, θα προτιμούσα αν μπορούσε να γίνει όσο το δυνατόν περισσότερο εκ του σύνεγγυς και όχι μέσω διαδικτύου. Γιατί έχουμε χάσει την ανθρώπινη επαφή
με όλη αυτή τη διαδικασία του διαδικτύου τώρα πια. Αυτά. Οκ. Άρα πριν κλείσεις τράσου να πω ότι σε σχέση με τη συνδιάσκεψη λέμε ναι να γίνει, μάλλον κινούμαστε προς το τέλος του Φεβρουαρίου, πρώτου ΣΥΡΙΖΑ για 17-18, αλλά αυτό θα συζητηθεί μετά και στα όργανα για να καθοριστεί ακριβής ημερομηνία. Ουσιαστικά συμφωνούν όλοι για το θέμα της έναρξης των διαδικασιών, των συζητήσεων για το ψηφοδέλτιο. Για την εκδήλωση δεν είπε κάποιος κάτι, που να θυμάμαι. Για τις επιτροπές θεματολογικές θα πρέπει να υπάρξει και λίγο εθελοντική, έτσι, να κάνει κάποιος ένα βήμα μπροστά, όποιος τον απασχολούν κάποια ζητήματα. Οπότε θα ήθελα να κλείσεις, Τράσο. Ναι. Θεωρώ ότι ουσιαστικά και συμπυκνωμένα βάλαμε τα πράγματα που μας απασχολούν αυτή τη στιγμή και έχουμε μία κοινή κατεύθυνση και είναι κατανοητό, ας πούμε, το επόμενο χρονικό διάστημα ότι και η Διοικούσα Επιτροπή με βάση τις αποφάσεις που παίρνουμε μπορεί να δουλέψει το επόμενο χρονικό διάστημα και το οργανωτικό γραφείο όμως σε σχέση με τα ζητήματα οργάνωσης περαιτέρω. Θα έλεγα ότι είναι πολύ σημαντικό όχι να αναθέσουμε, αλλά να συμφωνήσουμε ότι μέσω του οργανωτικού μπορούν να δουλέψουν αυτό που είπε ο Θεόφιλος, να δουλέψουν, να συγκροτηθούν οι επιτροπές. Ό,τι συγκροτείται συσπυρώνει, προσέχτε, δεν ενεργοποιεί απλώς τα μέλη μας που πολλά είναι ανενεργά. Και γι' αυτό κάναμε και το Viper. Καλό είναι να μπουν όλοι στο Viper λοιπόν, ώστε να παίρνουν μία ενημέρωση, να μην χρειάζεται δηλαδή να έχουμε, ξέρω εγώ, καθημερινά να υπάρχει μία επαφή. Κάποιος θέλει να πει κάτι, οτιδήποτε. Καλά κάναμε και το ξεκινήσαμε το Viper. Λοιπόν, να συνεχιστεί όμως. Και το Viper είναι κυρίως για την ενημέρωσή μας και για την ανταλλαγή σύντομων απόψεων, έτσι, γιατί τα υπόλοιπα μπορούμε να τα συζητάμε στις επιτροπές που θα φτιάξουμε. Έχει δίκιο ο σύντομος ο Λάντσα ότι πρέπει να φτιαχτεί μια επιτροπή πολύ συγκεκριμένα. Την προσδιορίσε κιόλας και θα το δούμε πώς το επόμενο χρονικό διάστημα θα ενεργοποιηθούν και οι επιτροπές. Αυτό που έχει μεγάλη σημασία, από ό,τι φαίνεται και με τις αποφάσεις σήμερα, από ό,τι φαίνεται είναι ένας κοινός τόπος, είναι τα ζητήματα συγκρότησης του ψηφοδελτίου. Πρέπει να ξεκινήσει από τώρα. Είτε συνεργαστούμε είτε δεν συνεργαστούμε, θα συνεργαστούμε λοιπόν. Θα πρέπει να έχουμε μια σπονδυλική στήλη προσωπικότητων όπου κάτι θα σημαίνει αυτό το πράγμα. Αυτό που πρέπει να δούμε είναι όχι μόνο η εκδήλωση ως εκδήλωση σε σχέση με το πού πάνε τα πράγματα και πώς από εδώ και πέρα πρέπει να συνδιαλλαγούμε. Εμείς καλά κάνουμε και οθούμε τα πράγματα να γίνονται δημόσιες συζητήσεις. Προφανές είναι ότι θα γίνονται και πιο κλειστές συζητήσεις. Πολύ σωστά το είπε, αν θυμάμαι καλά, ο Γιώργος ο Διπλός. Θα γίνονται πιο κλειστές συζητήσεις, αλλά εάν δεν γίνουν και ανοιχτές αυτές οι συζητήσεις, δημόσια δηλαδή, με πολιτικές απόψεις, με σχέδια, πού πηγαίνουν κτλ., τότε νομίζω ότι θα πρέπει να ξανασκεφτούμε εμείς τι πρέπει να κάνουμε, γιατί σας είπα ότι σε αυτό το πράγμα, και το είπα και στην εισήγησή μας, ότι αυτό το πράγμα πρέπει να το δούμε ότι εκεί πέρα δεν το είχαμε προβλέψει. Ότι μπορεί να ρευστοποιηθεί το πολιτικό γίγνεσθε, όμως να μην γίνεται ανοιχτά μια συζήτηση τέτοια που να προκύψει το καινούργιο. Άρα μένει ένα ερωτηματικό, κρατήστε το αυτό, να το έχουμε στο μυαλό μας, το επόμενο χρονικό διάστημα να αποφασίσουμε τι θέλουμε να κάνουμε. Δεν έχουμε απαντήσει σε αυτό. Και πρέπει να το δούμε. Είναι σημαντικό. Τώρα, κάτι τελευταίο, γιατί για τα άλλα, όλοι και με τις τοποθετήσεις μας και τα λοιπά, συμβάλλουμε στην ίδια κατεύθυνση
να το δούμε. Ο Θεόφιλος μας είπε για τις επαφές που γίνονται από μεριά του Πέτρου του Κόκαλη και τα λοιπά και πώς γίνεται η συζήτηση μεταξύ μας με ό,τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Αντρέα, εγώ για τη διαφάνεια και την ειλικρίνεια της συζήτησης που γίνονται οι επαφές που γίνονται οι άλλες με προσωπικότητες, οι ομάδες ανθρώπων. Παραδείγματος χάρη, δεν έφερα καθόλου τυχαία, γιατί έχουν γίνει αρκετές συζητήσεις. Υπάρχει μία επαφή και μία όσμωση με μια ομάδα μεγάλη παλαιών στελεχών, υπουργών και βουλευτών του ΠΑΣΟΚ. Κάποιοι είναι πιο κοντά μας, γιατί έχουν συνεργαστεί ήδη εμέσως μαζί μας, όπως ο Παντελής ο Οικονόμου, κάποιοι άλλοι, και δεν ξέρω αν πρέπει να πω τώρα ονόματα έτσι γενικά, τη στιγμή που δεν έχει συμφωνηθεί τίποτα και απλώς γίνονται κάποιες επαφές, για τίποτε άλλο, προς το παρόν. Εκεί υπάρχουν δύο απόψεις από όλο αυτόν τον κόσμο. Υπάρχουν δύο απόψεις. Η μία άποψη είναι ότι να πάμε να συγκροτηθούμε καταρχήν σε ένα σχήμα για τις εκλογές, για τις ευρωεκλογές. Αυτή είναι ένα θέμα που γίνεται στη συζήτηση. Και μετά, ό,τι προκύψει, να το δούμε πώς θα οριμάσουν οι συνθήκες και συμφωνούν με την Πράσινη Αριστερά, γι' αυτό συζητάνε μαζί μας, να διαμορφωθεί ένας συνεργατικός χώρος. Αυτό και ο Κόκαλης έχει συμφωνήσει πια ότι συγκροτείται χώρος και όχι σον και καλά ένα κόμμα. Κόμμα μπορεί να κάνει ο καθένας και ο Πέτρος μπορεί να κάνει κόμμα. Εμέσως όμως, αλλά σαφώς, είναι προφανές ότι λαμβάνονται υπόψη και από τους 6+6 η παρουσία μας, παρόλο ότι δεν έχουμε ανοίξει ένα διάλογο επίσημο, γιατί δεν είχαμε ποτέ αυτές τις άριστες σχέσεις, τις καλές σχέσεις. Εμέσως υπάρχουν και κάποιες συζητήσεις, εμέσως με στελέχη τους, μεσαία στελέχη και από την ομπρέλα. Όπου εκεί πέρα όμως, μετά τη σφαλιάρα που έχουν φάει από την Αξιόγλου, γιατί οι κινήσεις της ομάδας των 6+6 ήταν επαγγελματικές. Ουσιαστικά τους έχουν θέσει στο περιθώριο. Και βασίζονται σε κάτι το οποίο εμείς δεν το αντιλαμβανόμασταν, ότι η ομπρέλα ήταν ένα μοσαϊκό απόψεων, όπου έξω από την ομάδα των κεντρικών εκεί στελεχών που είναι, δεν θέλω να πω ονόματα, αλλά τα γνωρίζετε όλοι, δεν υπήρχε μία συνοχή πολιτική και γι' αυτό κιόλας πέσαν έξω και όταν μαζέψαν υπογραφές, πέσαν έξω ότι λέγανε για κάτι χιλιάδες υπογραφές, ότι θα μαζέψουν, έτσι είχαν ανακοινώσει παντού και στην εκδήλωση που είχαν κάνει, παντού είχαν για κάτι χιλιάδες υπογραφές και προέκυψε ότι ήταν 1.200 υπογραφές. Όταν λέγανε ότι ελέγχουν όλες τις νομαρχιακές επιτροπές, τις περισσότερες νομαρχιακές επιτροπές στην Ελλάδα. Άρα δεν πάει να πει ότι κάποιος που έφυγε από το ΣΥΡΙΖΑ ότι θα είναι με τη μία ή με την άλλη ομάδα. Ο μεσαίος κόσμος, ο από κάτω κόσμος, περισσότερο λειτουργεί από μόνος του και λιγότερο ακολουθεί ομάδες. Τώρα, από εκεί και πέρα, είδαμε και το Στέλιο τον Κούλογλου, για να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκεται και πώς. Συζητήσαμε. Έχουμε μια γενική συζήτηση. Όλοι τους είναι όμως στο διατάφτα να περιμένουν τι πρόκειται να γίνει, μια και η συζήτηση αυτή τώρα ξεκινάει. Με ό,τι σημαίνει. Αυτά δεν ξέρω, Αντρέα, αν σου έδωσα παραπάνω πληροφορίες. Έτσι. Αυτή είναι η κατάσταση περίπου.
Και υπάρχουν και άλλες συζητήσεις μεμονωμένες και από τον οικολογικό χώρο και από το χώρο τον ευρύτερο δημοκρατικό, προοδευτικό, αριστερό. Υπάρχουν όλες οι συζητήσεις. Θα ήθελα να πω ότι οι συνεργάτες που είχαμε για τις εθνικές εκλογές με την ΕΔΙΚ, εννοώ, και με διάφορους εκεί παράγοντες κτλ. Αυτό συνεχίζεται. Είναι δίπλα μας. Έτσι, δεν το ανέφερα προηγουμένως γιατί το θεώρησα αυτονόητο, αλλά είναι δίπλα μας. Δεν έχουν φύγει. Αυτά. Νομίζω ότι στα υπόλοιπα έχετε απαντήσει μόνοι σας, έχουμε συνεννοηθεί, δεν χρειάζεται να πω τίποτα παραπάνω. Ωραία. Άρα, νομίζω ότι τελειώσαμε, ότι συζητήσαμε θα πάει στα όργανα, στη δικούσα και στο οργανωτικό, για να να καθοριστούν και οι λεπτομέρειες και τις συνδιάσκεψεις και όλα τα οργανωτικά και θα ξαναεπιστρέψουμε με κείμενο σε σχέση με τις προτάσεις των δύο οργάνων. Αυτά. Οπότε, καλή Κυριακή. Καλή Κυριακή σε όλους. Καλή Κυριακή. Γεια σας. Καλή Κυριακή. Καλά να περάσετε. Γεια σου, Παντελή.